Είναι αργά για επισκέψεις αναγνώστη. Ποτέ δεν είναι αργά για να βάλει ο φίλο καπετάνιο. Άνεμος μυστήριο σε φέρνει, σαν να τον ακούω κιόλας. Νικόλαε, δεν είμαι καλά. Τελευταία βγάζω κάτι φρίκες. Στα καλά καθόμαι να ακούω κάτι περίεργα. Το ξέρω αφού είσαι διαταραγμένο. Μου το παίζει ανυποψίαστος. Ξέρουμε και οι δύο πολύ καλά γιατί ήρθα. Άλλοτε μηχανή νοστρένου, άλλοτε το σφύριγμα, ο ήχος της ράγες. Αναγνώστη, μην μπλέξεις με το μύθο του χαμένου τρένου. Είναι μια σκοτεινή υπόθεση. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να εμπλακήσεις σε αυτό. Κανείς δεν γνωρίζει αναγνώστη τον τρόπο και τον τόπο που το τρένο εμφανίζεται. Συνήθως το σφύριγμα το ακούνε όσοι βαδίζουν στα σκοτάδια, μέσα στην περιραίουσα προβλεψιμότητα. Όσοι αγγίζουν φευγαλέα την ομορφιά, αλλά νιώθουν την απουσία της. Και πού βγάζει το χαμένο τρένο? Ο θρύλος λέει αναγνώστη ότι όσοι κατάφεραν να εντοπίσουν το τρένο και να ανέβουν, έζησαν εκείνο το ταξίδι για το οποίο ήταν πλασμένοι. Έζησαν την ουτοπία. Ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Ωραίος θρύλος ρε μάγκα. Και αυτά τα μαραφέτια τι μου τα έδωσες? Στα χέρια σου κρατάς μουσική και ιστορίες. Πόσο θα τα βλέπεις, θα μπερδεύει το μύθος με την πραγματικότητα. Αλλά πρόσεξε καημένα μου, μπαίνεις σε μονοπάτια χαμένα. Καλά, πιο χαμένα από ότι είμαι δύσκολα. Σε καθένα από αυτά τα δισκάκια πρέπει να δεις να προβάλλεται ένα κομμάτι της ζωής σου. Να επιλέγεις ξανά το δρόμο σου. Να γίνεις μέρος της ιστορίας. Καπετάνιε, εξετάζεις μας βάζεις νυχτιάτικα. Δεν το έχω. Δεν σου βάζω εγώ, μόνο σου μπαίνεις. Αναγνώστη, αν το έχεις πάρει απόφαση, διάλεξε ένα δισκάκι. Το πρώτο τελευταίο πάρτι. Έχω να πάω σε πάρτι ρε μάγκα. Ήσαμε 15 χρόνια. Λοιπόν, το παίρνω σπίτι και αύριο σου λέω το ρεζούμε. Δεν κατάλαβες καλά αναγνώστη. Εδώ θα το δεις μαζί μου. Τα δισκάκια έχουν τόσο πολλά κενά στο σενάριο και τη σκηνοθεσία που ανάθεμα βγάλεις άκρη. Κάποιο μάτι κακό,
Μια γνωστή δύναμη κρυμμένη στο χάρτη. Ο λάθος χρόνος, οι γραμμές του χεριού. Ούτε της μάνας που μας έπνιγε αγάπη. Πάντως για μένα, φίλε, αυτό το πάρτι είναι ένα στοίχημα. Αφού το αποφασίσαμε, να δείξουμε σε όλο τον κόσμο ότι 15 χρόνια μετά μπορούμε να κάνουμε. Ρε Νικόλα, σταμάτα αυτές τις υπερβολές. Η καιρή είναι διαφορετική σήμερα και δεν είμαστε στη φρεσκάδα της πρώτης νιώτης καν. Τότε τρέχαμε από μπαράκι σε μπαράκι να τα διαφημίσουμε. Ενώ τώρα τα κάνουμε όλα από το διαδίκτυο. Τα πάρτι που οργανώναμε τότε, σήμερα ανήκουν στην ιστορία. Εδώ ακριβώς είναι το στοίχημα, φίλε. Να ξεπεράσουμε το παρελθόν μας. Και για μένα είναι ένα στοίχημα. Να περάσω απόψε όσο το δυνατόν καλύτερα. Μόνη σου, τι εννοείς μόνη σου? Ειλικρινά για σένα δεν το καταλαβαίνω. Ναι, ρε Τζίνα, μόνη μου. Δεν είναι η ζωή έτσι όπως την είχαμε ονειρευτεί κάποτε. Είμαστε οι επιλογές μας, μωρό μου. Είμαστε αυτό που επιλέγουμε. Επιλογή, σωστά. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ επέλεξα να μην ακολουθήσω τα κοινωνικά πρότυπα. Τι εννοείς? Τι να εννοώ, ρε Τζίνα? Σχέσεις, γάμους, συμβιβασμούς. Α, δηλαδή εγώ είμαι μια συμβιβασμένη? Δεν το λέω για σένα, για μένα το λέω. Εσύ για να ακολούθησες αυτόν τον δρόμο σημαίνει ότι εκεί βρήκες την ολοκλήρωση. Εκάνω του γάμου καρτάνε λίγο. Γρήγορα μπαίνεις στη ρουτίνα σου. Γι' αυτό κάνουμε το πάρτι. Για να φύγει καθένας από τη ρουτίνα του. Ναι, καλά, αν περίμενα εγώ το πάρτι. Τι εννοείς? Ξέρεις τι εννοώ. Ορίστε, γι' αυτό εγώ είμαι μόνη μου. Γιατί εσύ έχεις δύο, απλά μαθηματικά. Και όταν παρτίζεις και τους δύο τι γίνεται? Οργανώνεις ένα πάρτι. Έκανες την προεργασία σου, φαντάζομαι. Κάλεσες όλο το μυστήριο κύκλο σου. Καλά, μη φαντάζεσαι. 10 μηνύματα έστειλα. Πλάκα κάνεις, ρε Γιάννη. Εγώ έκανα 100 τηλέφωνα, διπλά, για να σιγουρευτώ. Σε μένα το σύστημα λειτουργεί αλλιώς. Εγώ στέλνω ένα μήνυμα στα 10 άτομα. Τα 10 άτομα στέλνουν σε άλλα 10, ορίστε, σύνολο 100. Άστο να πάει. Άλλωστε πάντα διαφορετικά λειτουργούσαμε. Αυτό όμως ήταν το μυστικό της επιτυχίας μας. Το ξέρω. Αυτό το πάρτι θα σαρώσει. Το νιώθω. Δεν μου λες. Το άλλο το ζαβό γιατί δεν συμμετέχει. Καλά που μου το θύμισες. Κάτσε να τον πάρω να τον κράξω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να ζήσεις αν δεν έρθεις τώρα. Βγάλ το από το μυαλό σου. Και εσύ και οι άλλοι. Δεν πρόκειται να πατήσω στο πάρτι σας και κακώς με βάλατε στη διοργάνωση χωρίς να με ρωτήσετε. Αυτό έλειπε να σε ρωτήσουμε κιόλας. Ήσουν βασικός της ομάδας τότε και είσαι και τώρα. Και είναι το πάρτι μας. Μαλακίες. Ύστερα από τόσα χρόνια τίποτα δεν είναι το ίδιο. Ξέρεις τι κάνω εγώ τώρα? Ξέρεις τι κάνω? Βγάζω βόλτα το ποδήλατό μου. Έχει μείνει η δουλίτσα ακόμα και προλαβαίνεις. Θα νιώσεις περήφανος που συνέβαλες και θα έχεις να λες κάτι και στα εγγόνια σου, βρε τελειωμένε. Ψυχή δεν θα πατήσει, ρε παπάρα, και θα το δεις. Και δεν έχω και καμία όρεξη. Το πάρτι της ωριμότητας λοιπόν, ε. Πάρτι με dress code σε βιομηχανικό χώρο, δεν το λες και ωριμότητα. Όπως και να έχει, είναι μια ευκαιρία να βρεθούμε ξανά όλοι μαζί. Καλά, και γιατί απλά βρεθούμε στη μέση του πουθενά? Και εγώ δεν το κατάλαβα. Αλλά ο Νικόλας είπε ότι ο τελικός προορισμός γίνεται μόνο με τα πόδια. Και ο κόσμος το έχει καταλάβει? Ναι, οι οδηγίες ήταν σαφέστατες. Και η ανταπόκριση τεράστια, ε. Αργήσατε. Και ποιος τα αλήθεια μπορεί να μετουσιώσει τη γεύση της ανάμνησης? Ποιος? Κατάλαβες, αναγνώστη. Στα πρώτα χρόνια της νιώτης η ενέργεια του σώματος και η ζωική ορμή είναι πηγαία. Μα δεν κρατάνε για πάντα. Αυτό το ψυχανεμίστηκαν οι φίλοι μας πριν από χρόνια. Δεν θα καταντήσουμε γραφική, είπαν. Και αποφάσισαν να αφήσουν το μονοπάτι της αναμελιάς και να πάρουν τον δρόμο της ενηλικίωσης. Θα σφραγίσουμε το τέλος εποχής με ένα μεγάλο πάρτι. Το τελευταίο μας πάρτι. Και ήταν στα αλήθεια ένα μεγάλο ξέφρενο πάρτι, όπως αρμόζει στην ανίκητη νιώτη. Μετά κάνανε ένα μεγάλο κύκλο.
αγκαλιάστηκαν και ορκίστηκαν σιωπηλά. Ποτέ, είπαν, ποτέ δεν θα λιγοστέψει της καρδιάς μας η τρέλα. Και τράβηξε ο καθένας στο δρόμο του. Δεν μου λες, αυτό δεν είναι που μας προσπέρασε προηγουμένως στις ερημιές. Έτσι νομίζω. Ήρθες λίγο νωρίς, καλή μου. Προλαβαίνεις να πας μέχρι το σπίτι σου να βάλεις κάτι πιο μοντέρνο και να ξανάρθεις, δεν νομίζεις? Μην είσαι τόσο σκληρή, Ρετζίνα. Τόσα χιλιόμετρα περπάτησε η κοπέλα. Εντέλεια, έτσι. Και όλα στην ώρα τους. Με τον Δημήτρη έχουμε επαφή, τελικά θα έρθει. Δεν θα πατήσει, είπε. Ωχ, μωρέ, το κυκλοθυμικό, ας μην έρθει. Έλα, θα του τηλεφωνήσω εγώ μετά. Θα τον πάρω με το καλό. Το κρού που φαίνεται κάπου, πού τους βρήκες? Φίλε φίλων, μην νομίζεις. Πειραματίζονται. Μην φανταστείς πως θα παίξουν και πολλή ώρα. Έτσι, λίγο για το ζέσταμα. Καλύτερα, ή δεν μου φαίνονται πολύ σόλοι. Ναι, ρε, ξέρω. Απλά τους έφερα για κράχτες. Λένε πως έχουν και δυνατό πυρήνα. Έτσι άκουσα κι εγώ. Καμιά οχτανταριά θα έρθει μόνο από αυτούς. 60 από μένα, 140. 40 από μένα. Παιδιά, ο κύκλος μου είναι αμέτρητος. Οι μισοί να έρθουνε, θα έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Παιδιά, θα χωρέσουμε. Υπάρχει, λένε, μια γλυκιά εφορία στο ξεκίνημα. Μια ατέρια στη μίξη της πραγματικότητας με το όνειρο. Όπως λίγο πριν σε πιάσει ο ύπνος. Για να το λες, μάλλον έτσι θα είναι. Δημήτρη! Πάρε, φίλε. Δημήτρη! Δεν έπρεπε να με μπλοκάρεις. Με πλήγωσε ιδιαίτερα. Για πες μας. Εγώ όμως ό,τι μήνυμα σου έστειλα στο δίκτυο, στο έχω γράψει και σε χαρτί. Σου γράψα και ένα γράμμα. Θες να στο διαβάσω? Θέλεις να πας στη δουλειά σου, να πάω εγώ στη δικιά μου? Αν θες να μου χαρίσεις την καρδιά σου, φρόντισε να γίνει μυστικά. Έτσι που τις δυο μας σκέψεις, κανείς άλλος στον κόσμο να μην μάθει. Κλεμμένο ποίημα με διαβάζει δρευλήμα. Αυτό είναι του Μπρέχτ. Όπου θέλω, σε ένα πάρτι. Τέλεια! Θα έρθω κι εγώ! Ρε, δεν τραβάς τη δουλειά σου να τελειώνουμε, λέω εγώ. Θα έρθω κι εγώ! Έλα, κι άμα δεις πάρτι, χέσαι με. Την καταραμένη ράιδε ή τη φώναξες? Όχι, ρε. Ούτε που την ξέρω. Άστα αυτά, ρε. Καμία ξεχασμένη από τα μπαρ θα είναι και την κουβάλισε. Όταν μιλάμε, τώρα μιλάμε. Γιατί να μη στο πω, δηλαδή. Στο κάτω-κάτω έχω καλέσει πολύ πιο καμένους από αυτήν. Τότε ποιος, ο Γιάννης? Τι να σου πω. Στο ξέφωτο την πετύχαμε. Η Μαρία ξέρει κάτι τέτοιους καμένους. Α, κυράστηκα να ποτώ, δεν μπορώ να τη βλέπω έτσι. Νικολέτα! Τάκη! Πού με κατάλαβες? Από το περπάτημα! Και τι ωραία που ντύθηκες, κλόουν! Ναι, επειδή έμοιαζα με το προηγούμενο κλιπ, έτσι μου είπανε.
Αχ, και από πού έρχεστε, κύριε κλόουν? Από παιδικό πάρτι. Τέλεια. Τώρα θα πεις μαζί μας ένα κανονικό πάρτι. Έλα, ακολούθα. Ακολούθα, κουκλάκι. Ο καθένας για λίγο έχει υπάρξει ένας ανήσυχος εξερευνητής. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει πού θα φτάσει για να συναντήσει το παραμύθι του. Σχεδόν όλοι θέλουμε να ξεχάσουμε το σιωπηλό σύμφωνο που κάποτε υπογράψαμε με τις αδιάγνωστες δυνάμεις που ορίζουν τις μέρες μας. Όμως αυτές δεν συντρέχουν στον ενθουσιασμό μας. Θα πιω ένα ακόμα τελικά, διψούσα. Υπάρχει μια καθυστέρηση πάντως στη συμμετοχή, ε? Υπάρχει. Αλλά θα έρθουν όλοι μαζί, θα δεις, πάντα έτσι γίνεται. Μην τρελαίνεσαι, ρε Νικόλα. Έτσι γίνεται πάντα. 6 τους λες και αυτοί έρχονται μια ώρα αργότερα, 7. Έτσι είναι. Γεια μας. Άντε, γεια μας. Αναρωτήθηκες ποτέ, αναγνώστη, πώς οι καρδιακές σχέσεις μετατρέπονται σε κοινωνικές επαφές για να καταλήξουν σε πρόσωπα ανυπόφορα, καθρεφτίζοντας τη δική μας κενότητα και ανασφάλεια? Δεν μου λες ποια είναι αυτή. Και πού να ξέρω εγώ. Ρώτα την. Ο Νικόλας είπε πως είναι από το δικό σου συνάφι. Αηδίες. Και κάτσε και τον ακούς. Αυτός για να μαζέψει κόσμο, είμαι σίγουρη ότι τηλεφώνησε σε όλες τις επαφές του κινητού του. Οκ, το δέχομαι το σενάριο. Πάντως έχει αρχίσει και με κνευρίζει, ε. Εντάξει, εμένα όχι ακόμη. Σφιγμένα βλέμματα στα στέκια του σειρμού. Κορίτσια, αγόρια τριγυρνούν με τα ποτήρια άδεια. Την τύχη τους ψάχνουν να βρουν στα ατέλειωτα σκοτάδια. Πάντως εμένα με αυτές τις αφηρημένες παρεμβάσεις σου με μπερδεύεις, δεν με βοηθάς. Είσαι αδιόρθωτος, αναγνώστη. Γι' αυτό και θα παραμείνεις ανούσιος. Τάκη, δεν το πιστεύω. Κι εγώ δεν το πιστεύω, Εύφη. Άλλαξες πολύ. Ναι, αφού μου είπαν να μην μοιάζω με το προηγούμενο βιντεοκλιπ που έπαιζα το τζάνκι. Μια από τα ίδια. Τι είναι αυτή, φίλη σου? Δεν είναι φίλη μου, αλλά με κάλεσαν σε ένα πάρτι. Αν θες, έλα και εσύ για παρέα. Δεν μου αρέσουν τα πάρτι. Τράβει μια κάρτα. Αλλά θα έρθω. Παιδιά, ακούσαμε πάτη σε κάποιο πάρτι. Είναι μήπως ανοιχτό? Τέλειωνε, ρε. Ναι, είναι ανοιχτό. Θέλετε να έρθείτε? Τέλεια. Θα έρθουμε, γιατί δεν έχουμε μπύρες. Δεν έχουμε και λεφτά. Τι λες εσύ, Ζωή? Ό,τι αποφασίσεις εσύ, τη λεμοχιά μου. Όρεξη να έχετε για περπάτημα. Όρεξη να έχετε για περπάτημα. Λες και δεν είναι η όρεξη που θα νικήσει την παθητικότητα. Αυτή τους μπαραλιάζει ανθρώπους ανυπόταπτους. Έτσι. Και ωραία ιδέα, ρε παιδιά. Dress code party εδώ μέσα. Αντιθέσεις, μωρό μου, όπως η ζωή μας. Πάντως, χαρά στο κουράγιο σας. Λοιπόν, παιδιά, ποτά στο μπαρ.
Καλά, πού είναι οι 80 που θα έφερνε το γκρουπ. Καλά, εμπιστεύεστε τους μουσικούς. Αυτή δεν είναι μουσική, αυτοί πειραματίζονται για να περνάει η ώρα. Έχω φρικάρει με τη φάση γενικότερα. Πάμε να πιούμε, βοηθάει. Έλα ρε Δημήτρη, πού είσαι? Η Μαρία είναι. Σε έβαλε ο άλλος για να με ψήσει με το καλό, ε. Δεν θα πιάσει. Τον καιρό σου χάνεις. Ρε ηλίθιε, ξεκόλα και έλα. Και φέρει και κόσμο μαζί. Το πάρτι πάει για φούντο, δεν πατάει κανείς. Το τελευταίο πάρτι, κορίτσι μου, το κάναμε πριν 15 χρόνια. Θυμάσαι που το λέγαμε. Λοιπόν, άκου. Αν δεν έρθεις, θα χρεωθείς εσύ την αποτυχία του πάρτι. Αυτό σου λέω μόνο. Ωραία. Πάντα κάποιος θα πρέπει να χρεώνεται το βάρος των στιγμών που μας πιέζουν. Δες όμως πως πληθαίνουν τα πρόσωπα. Τι φάση ρε μάγκες. Δες την παράξενη συντροφιά να μεγαλώνει. Πότε γίνεται τόση. Θέλω να σου δώσω μία. Αναρωτήθηκες ποτέ, αναγνώστη, πώς οι καρδιακές σχέσεις μετατρέπονται σε κοινωνικές επαφές για να καταλήξουν σε πρόσωπα ανυπόφορα, καθρεφτίζοντας τη δική μας κενότητα και ανασφάλεια? Καλά, αυτό δεν μου το είπες 5 σκηνές πριν. Επίτηδες το κάνεις ή τα μπερδέψαν στο μοντάζ? Ρε Τόμι, αλήθεια λέει αυτός? Το ξαναπαίξαμε αυτό? Ποιανού ιδέα ήταν ο χώρος? Του Νικόλα, γιατί? Γιατί φανταστηκαμε τα πλήθη να τρέχουν σε ερημιέδες για να έρθουν στο πάρτι μας. Ναι, και μας το μάστερ σαν την αποκάλυψη του αιώνα, ο πανίβλακας. Ξέρεις ποιανού ιδέα ήταν το dress code? Καλά, δεν φαντάζεσαι. Της Γεωργίτσας σίγουρα. Έχω φρικάρει τώρα, ε. Όχι με αυτήν, αλλά με μένα. Τον ηλίθιο που τη στήριξα. Καλά, τώρα γίνεσαι και λίγο άδικος. Όπως και να το κάνουμε, αυτή η πρόταση είναι out of the box. Α, καλά, στην κοσμάρα σας όλοι, ε. Out of the box και παπαριές. An interesting sight nearby. Αξιοθέατο, είπε. Αξιοθέατο, λέει. Εμείς δεν σου κάνουμε Αμερικάνε. Πάμε σε πάρτι, θέλετε να έρθείτε? A party. Charlie, would you like us to go to a party? I do, indeed. Oh, you're such a doll. Jolly, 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 jolly. We do want to join you. Ήτανε λίγη της καρδιάς μας η τρέλα. Λοιπόν, εσύ έπρεπε να είσαι στην κουμπάνια που πάει στο πάρτι, αναγνώστη. Όχι σε βάλα να ακούς χαμένα τρένα. Καλά, τι ψάχνεις. Ούτε κάστινγκ δεν κάνανε τα άτομα. Καλά, κάτσε κάτω να τελειώνουμε. Ξέρεις τι promotion έκανε ο κολλητός σου για το πάρτι, ε? Και το Γιάννη, λες? Ναι, ξέρεις. 10 μηνύματα. Έκανε τόσο πολλά. Ξεπέρασε τον εαυτό του. Κάνει πακίτσα εσύ τώρα. Δεν ξέρω αν το έχεις πάρει χαμπάρι, αλλά το πάρτι δεν ρολάει. Παιδιά, εμείς φεύγουμε. Τόσο νωρίς, Ραβάλια. Ακόμη δεν έχουμε ξεκινήσει. Πρέπει όμως. Πάντως ήταν υπέροχα. Αν το ξανακάνετε, να μας πείτε οπωσδήποτε. Μήπως να καθίσετε λίγο να πιείτε ένα ποτάκι ακόμα? Όχι, ρε, έχουμε και δρόμο.
Τέλος πάντων, καλά να περάσετε. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ωραία μπάντα μας έφερες, Ριγιαννάκη. Πού είναι όλοι αυτοί οι φανς που θα φέρνανε? Α, μην εισαγωγέσαι, θα τους τριμώξουμε με τους κολλητούς σου. Και εσύ τι τα θέλες ρε 100 τηλεφωνήματα? Είχες δεν είχες, προκάλεσες πανδαιμόνιο. Μη μαλώνετε, μωρέ. Ο κύκλος της Μαρίας είναι μεγάλος και δεμένος. Απλά θα καθυστερήσουν λίγο, θα έρθουν μεθαύριο. Καθυστέρησαν γιατί δεν ήξεραν πώς να ντυθούν στο dress code του πάρτι. Ωραία ομάδα είμαστε, ρε παιδιά. Μπράβο μας, πολύ δεμένοι. Δεν είμαστε ομάδα. Κάποιος λείπει. Με λείπει ο Ιούδας. Καλά τώρα τα έχω πάρει, ε. Αυτός θα το πληρώσει. Άργησες. Έχεις το θράσιο πλάς πνεύμα, λιποτάκτη. Τι λες, μωρή Σταύρα. Γίνα στο πάρτι σου και παράτα με ήσυχο. Όχι, δεν πρόκειται να σε παρατήσω. Θα σε κράζω μέχρι να γεράσεις. Όλοι θα σε κράζουμε. Σήκω και έλα ρε βλάκα. Άντε ρε ηλίθι, ξεκόλα και έλα. Ροβότη. Άντε ρε ηλίθι, θα έλα. Άντε ρε βλάκα. Είστε πολύ αναστατωμένος, κύριε Δημήτρη. Δεν είναι καλό για την υγεία σας. Έχεις δίκιο, όμορφε. Διάλειμμα για τσιγάρο. Εγώ που δεν καπνίζω, να κάνω κι εγώ διάλειμμα. Μην κάνεις πολλές ερωτήσεις, κύριε Νοκροθάφτη. Στον Δημήτρη δεν αρέσουν οι ερωτήσεις. Αχ, να σας χαρώ όλους που μου θέλετε και πάρτι. Και εμέν και η δε. Θα σας δείξω εγώ όλους. Κάσαν σήμερα από το καλό, έτσι. Καλλιτέχνες, ακολουθείτε το παρεάκι. Και πού πάει το παρεάκι? Σε παρτάκι σπεσιάλε. Άμα συμφωνεί και ο φίλος σαξόφωνος. Ναι, γιατί όχι. Ωραία το σκεφτήκαμε, ωραία το οργανώσαμε, ωραία δεν περάσαμε. Εγώ λέω να την κάνουμε, εσύ τι λες? Μη μου πεις ότι θα φύγεις. Δεν εννοώ τίποτα, εγώ θα το κάνω απλώς πράξη. Καλά, εντάξει, είσαι απίστευτος, έτσι, χειρότερος και τον Δημήτρη. Ρε μαράκι, τι έχουμε πει? Εδώ ήρθαμε για να περάσουμε καλά. Δεν θα το ζωρίσουμε κιόλας. Ούτε θα σκοτωθούμε μεταξύ μας. Οκ, okay, και στους άλλους δύο τι θα πεις? Δεν θα πω απολύτως τίποτε. Απλά θα κάνετε 15 χρόνια για να με δείτε.
τι άλλο θα ζήσουμε. Τι άλλο θα ζήσουμε. Κορίτσια, αφήνουμε τις πρόβες και πάμε για κανονικό χορό. Ο κανονικός και ο μη κανονικός χορός. Ο προαιώνιος ακήρυχτος πόλεμος, χωρίς υγιή και χωρίς εκεχηρία. Χωρίς την προαιώνια εικόνα της γυναίκας, καμιά διαδρομή δεν θα είχε άνθει στο διάβα μας. Δεν θα ήταν ποτέ ο κόσμος διπλονόητος. Και για να το λήξουμε το θέμα, ποιος από εσάς τους εξυπνάκηδες κάλεσε το αμίλητο κορίτσι? Αυτοί οι δύο μου έστειλαν πρόσκληση. Τι λέει το ζωντανό, αδυνατό να το παρακολουθήσω. Άσε Μαρία, μπορώ εγώ. Καλά δεν τρεπόσαστε τόση ώρα να με δουλεύετε ψιλογαζί. Λοιπόν όχι. Όσο και αν προσποιήσω θα την πω την αλήθεια. Εσύ με κάλεσες. Α, το αμίλητο κορίτσι όχι μόνο άρχισε να μιλάει, αλλά μας δουλεύει κιόλας. Για πες μου, κουκλάρα μου, τι ρόλο βαράς εδώ μέσα? Με αγγίζεις. Στα αλήθεια δεν θυμάστε, ε? Όλοι σας με καλέσατε πριν από 15 χρόνια. Τι θα γίνει ρε μάγκες τώρα, θα περάσουμε? Δεν περνάει κανείς άσχετος από εδώ, κολλητέ. Εδώ είναι η ζώνη του άναρχου μυστηρίου. Έλα ρε φίλε. Και εμείς τι κάνουμε τόσα χρόνια, ζούμε στα σκοτάδια? Σε αυτή τη ζώνη κουμάντο κάνει ο λόγος. Αλλά τρίχιασα. Καπετάν Νικόλα! Ωπα καπετάνιο, πες και εσύ στο σύριαλ. Τελικά σ' ανακάλυψε ο Κόπολα. Το είπε και το κάνε. Χαλάς τη ροή πάλι και με κνευρίζεις. Παίξε το να το ξαναδούμε. Καπετάν Νικόλα! Και το αγρίμι που σε βρίσκει τα βράδια και ξαπλώνοντας φωνάζει γιατί. Δεν σου μείναν όσα φίλησες μάτια. Δεν ηρέμησες ποτέ σου. Γιατί? Τέλειο. Αλλά αυτό είναι για το επόμενο κλιπ. Κάντε τώρα στην άκρη να περάσουμε. Πάνω από το πτώμα μας. Σιγά μη γίνει τζαμπουκάς. Θα πεταχτεί πάλι ξανθιά και θα τους πει στο πάρτι, ελάτε κι εσείς στο πάρτι. Στο πάρτι, γιατί δεν έρχεστε κι εσείς στο πάρτι? Οπα, τι πάρτι, παίζει παρτάκι μεσημεριάτικα? Μη την ψάχνεις, μεσημεριάτικα και στις ερημιές. Όπως σας βλέπω για εκεί στο όλοι. Συνέλευση. Λοιπόν, δικαί μου, λυπάμαι, αλλά δεν βγάλαμε άκρη με τη συνέλευση.
Τίποτα, Νικόλα, θέλουμε λύση. Έχουμε όλοι κάτι πιει και γελάμε σαν χαμή. Πώς βρεθήκαμε μαζί, γιατί ήμασταν φτιαγμένοι. Εμπρός, αλάνια, μην ολιγορείτε. Πάμε στο πάρτι. Εσύ τέχνον βρούτε. Σκάσε ρε, εγώ είμαι, δεν βλέπεις παραστήσεις. Το κόσμος. Έφερες κόσμο στο πάρτι μας. Ζορίστηκα λίγο, αλλά έφερα τον αφρό. Ε, μην πεθάνεις ακόμα. Αυτό πρέπει να το ζήσεις.
κόσμος. Έφερες κόσμο στο πάρτι μας. Ποιο κόσμο, αγοράκι μου. Πάλι κόσμο ονειρεύεσαι. Ωραίο παρτάκι οργανώσαμε. Χαμένοι εδώ εμείς και εμείς λοιπόν. Ας είναι. Περιμένουν όλοι αυτοί. Εσένα περιμένουν να γνώσετε. Να καταλήξεις. Ωραία, τι πείστε ρε εσείς. Φτιάξατε μια ιστορία που δεν καταλήγει πουθενά και περιμένετε από μένα. Τα όρια της μυθοπλασίας με την πραγματικότητα χάνονται, αδερφέ μου. Και μην ξεχνάς, είσαι στο ξεκίνημα. Έφτασες κι εσύ αναγνώστη σε αυτό το σημείο. Δεν έχεις διάθεση να κοιτάξεις γύρω σου. Μόνο ακούς την καρδιά σου που ψιθυρίζει. Δεν θέλεις να ζήσω έτσι. Δεν θέλεις να στέκομαι τώρα εδώ. Και μετά ρωτάς τι φταίει. Ποιος φταίει. Δεν φταίει η μοίρα. Δεν φταίει κανείς. Δεν ήταν το όνειρο ένα ύπουλο ψέμα. Να το θυμάσαι και ας μην το δεχτείς. Ήταν λίγη της καρδιάς μας η τρέλα. Άσε, μη λες τίποτα, νομίζω το πιάσα. Αναγνώστε, πρόσεχε. Μην μπερδεύσει την τρέλα του μυαλού με εκείνη της καρδιάς. Δηλαδή τι εννοείς, ότι εγώ αυτή την τρέλα δεν την έχω? Για να είσαι εδώ μαζί μου και να ψάξεις για χαμένα τρένα. Κάτι σαλεύει στα σωθικά σου. Θα συνεχίσει την ανασύνδεση τελικά. Δεν ξέρω. Με έχεις καταμπερδέψει. Και πού είσαι ακόμα. Μες στο στόμα.